Hello guys, Mobsel εδώ και σήμερα θα κάνουμε το challenge το οποίο μας έβαλε ο Πάνος Μες. Λοιπόν, είμαστε στη Λεπτοκαριά και θα ρωτάμε αγνώστους αν έχουν δει την κατσίκα μου. Όχι ρε φίλε, έχασα την κατσίκα μου ρε γαμότο. Ξέχασα και το κινητό στο σπίτι ρε φίλε. Έλα ρε μα. Πώς θα βρω τώρα την κατσίκα μου, μήπως είδατε την κατσίκα μου, συγγνώμη, είδατε την κατσίκα μου. Ορίστε, αλήθεια, ευχαριστώ πολύ. Μήπως είδατε την κατσίκα μου, συγγνώμη. What is my goat? My goat. Where's my goat? And she forgot the phone. Oh. Excuse me, have you seen my goat? Anywhere? No. Okay. Κατσίκα μου, κίνηκα τώρα. Συγγνώμη, are you Greek? Have you seen my goat? Anybody? No. Thank you. Τι θα κάνω τώρα? Έχει ξεχάσει και το κινητό στο σπίτι. Φίλε, έχεις την κατσίκα μου? Όχι. Αν τη δεις, Mommy, are you from here? No. Have you seen my goat? I've lost my goat, and she forgot her phone on my home. Excuse me, have you seen my goat anywhere? No? Συγγνώμη, μήπως είδατε την κατσίκα μου κάπου? Έχω χάσει την κατσίκα μου. Oh my god, πού είναι η κατσίκα μου ρε φίλε? Excuse me, have you seen my goat? No, okay, thanks. Τι θα κάνω τώρα? Τι θα κάνω τώρα? Τι χρώμα έχει η κατσίκα? Λοιπόν, είναι μαύρη, αλλά στο κούτελο εδώ πέρα έχει λίγο μπλε χρώμα. Την είδατε κάπου? Στην κάρα, σε κάρα την είδα. Αλήθεια! Ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Χαίρομαι πολύ. Ωραία φίλε, πού είναι η κατσίκα μου τώρα, τι θα κάνω? Πού έχει πάει? Μες Snapchat! Όλες τις σχέσεις βρήκαμε και τον Πάνος Μες εδώ πέρα. Κατά τύχη, όχι ότι Κατά ήμουν εδώ. τύχη, όχι τίποτα άλλο. Τι λέει, τι κάνεις εδώ? Εγώ είμαι μια χαρά, κάνω το challenge σου. Όχι. Ναι, κάνω το challenge σου. Οκ. Πώς πήγε? Πολύ χάλια. Όπως πάντα. Αστειεύομαι φυσικά, όλα πήγαν τέλεια. Εραστέχνης. Ναι, τι να σου πω. Δεν μου λες. Τώρα πρέπει να σε κάνω και challenge back, Bye. Έλα εδώ, έλα. Λοιπόν, Πάνο, το challenge μου για σένα είναι θέλω να πάρεις τον αριθμό από 10 κοπέλες. What the fuck? Τι? 10 κοπέλες, θέλω τον αριθμό που να πάρεις από 10 κοπέλες. Αλήθεια? Ναι, Το δικό μου δεν είναι εύκολο τους έβαλα. Αλλά στα αρχίδια μου. Τι με νοιάζει εμένα. Και φλόρος ο Πάνος Μες. Τέλος πάντων παιδιά, αυτό το βίντεο. Thanks for watching. Make sure you leave a like and subscribe. Κάντε subscribe. Bye! Να μην περνάει κόσμος. Τι κάνεις εσύ? Να βρω
φωτογραφική. Ποια φωτογραφική. Θα δείτε. Άκου να σου πω. Η φωτογραφική είναι εδώ, είναι όλα. Selfie θες. Ναι. Λοιπόν, γυρνάς έτσι. Όντως. Και είσαι selfie. Το βυζί. Η καλύτερη επαφή του 9 στα αρχίδια. Θα το δει ο πατέρας. Σιγά μην το δει ούτε που του πατέρα σου δεν το βλέπει. Πες το ξανά αυτό, από εκεί, η δικιά μου. Smoke weed every day. Bye!